Κυρίες και κύριοι, τελικά υποδείχτηκε ότι ο μαλάκας οδηγός από δίπλα ούτε δίπλωμα δεν έχει. Τι να... εντάξει, χέσε μέσα, φτάσαμε σπίτι, ζούμε ακόμα όμως, εντάξει ρε μαλάκα. Ακόμα δεν φτάσαμε, αλλά μήπως θα χρειαστεί μια ειδική ακόμα, μια μικρή. Εντάξει, θα σου πω έτσι, το δίπλωμα δεν μπορούν να το πάρουν. Οπότε, είναι του. Το δίνω. Παράμε. Το κάνεις αυτό. Δεν μπερδεύομαι και το κάνω. Βαράει και ο ήλιος εδώ. Δεν τραβάει το καλό βίντεο. Είναι ο ήλιος. Λοιπόν, δεν πειράζει που δεν τραβάνε καλό βίντεο. Ακούμε τα λάστιχα όμως, τουλάχιστον ο ήχος μετράει. Ακούγεται και ο κινητήρας. Σκάσει κανένα λάστιχο. Τι? Σκάσει κανένα λάστιχο. Α, δεν έχουμε τέτοια εμείς στα Nissan. Και τώρα ήρθε η ώρα για τα χειροφρενάκια μας. Το Max πάει γερά. Ωχ, Καγιέν μαλάκα! Δίνε του κόντρα μαλάκα! Γύρνα κόντρα! Σοβαρά να γυρίσω. Δεν έχουμε βενζίνη ρε. Ρε καμότο! Δεν πειράζει, έχουμε όμως τα χειρόφρενα. Πάμε γερά, στη Β' Εθνική. Μαλάκα! Ωρε μαλάκα, του σώσα μαλάκα. Τι έγινε? Δεν πειράζει, πάμε γερά. Ωρε μάγκες, αυτό ήταν ένα γερό χειρόφρενο, γύρισε τα μάξι πολύ. Και επειδή ήταν προς το κινητό δεν μαζευότανε. αλλά εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα, όλα είναι υπό έλεγχο. Λοιπόν, τι μάθαμε σήμερα? Ότι δεν εμπιστευόμαι, δεν έχει δίπλωμα. Nissan Almera. Ίσον ωραίο αμαξάκι. δύναμη. Τρελάρας. Εντάξει, πολύ τρελάρας, μαλάκας, ηλίθιος. Πλάκας. Να χτυπήσουμε μια πρώτη κόφτη να δούμε πόσο πάει. Η πρώτη δες πόσο πάει.